Οι σκηνοπλόκοι ξαναχτυπούν με μια κωμωδία για γερό στομάχι με 15 μελή θίασο. Οι Μπουνταλάδες, υπόθεση κάτω Βρυσάλη, σε διασκευή και σκηνοθεσία Μιχάλη Μινά. Ένα χωριό της Κρήτης, καταραμένο να είναι όλοι Μπουνταλάδες, μια κατάρα που πρέπει να σπάσει με κάθε κόστος. Μη χάσετε την πιο ξεκαρδιστική κωμωδία του χειμώνα. Παραστάσεις 27, 28, 29 Μαρτίου και 1, 3, 4 και 5 Απριλίου στις 9 και 4 στη Θεατρική Σκηνή Σκηνοπλόκη στο Βιοπά στη Σούδα. Τηλέφωνο κρατήσεων 6934 020 867. Γενική είσοδος 13 ευρώ. Προπόληση στα καταστήματα GK και Fuego.